χαιρετίζουμε το σημερινό μας συλλαλητήριο έξω από το Υπουργείο Οικονομικών και θέλουμε να διαβάσουμε τις θέσεις και τις προτάσεις των εργαζομένων που έχουν βγει μέσα από τα σωματεία μας για να δείξουμε ότι υπάρχουν θέσεις των εργαζομένων, αλλά δεν υπάρχει θέληση από την κυβέρνηση. Η Λάρκο και ο ρηκτός πλούτος της χώρας είναι δημόσια περιουσία. Πρώτον, τι σημαίνει η Λάρκο για την Ελλάδα και την οικονομία. Δεύτερον, τα πολλαπλά διέξοδα του άρθρου 21 του νόμου 4664 του 2020 και οι πρόταση των εργαζομένων για την πορεία της εταιρείας. Η Λάρκο είναι μία από τις πιο ιστορικές μεγαλύτερες βιβαριές βιομηχανίες της Ελλάδας. Δραστηριοποιείται πάνω από μισό αιώνα στην εξόρυξη λατερετικών μεταλλευμάτων και την παραγωγή κράματος σιδηρονικελίου. Η μετοχική σύνθεση της εταιρείας είναι η εξής. 55% 55,19% έχει το ελληνικό δημόσιο, 33,36% η Εθνική Τράπεζα και 11,45% η ΔΕΗ. Τα μεταλλεία της εταιρείας βρίσκονται στους νομούς Εύβοιας, Βιωτίας, Καστοριάς και Κοζάνης, ενώ οι μεταλλουργικές εγκαταστάσεις επεξεργασίας του μεταλλεύματος βρίσκονται στη Λάριμνα του νομού Φιώτιδος και η έδρα της εταιρείας στο Μαρούσι Αττικής. Το σιδηρονικέλιο αποτελεί το βασικό στοιχείο για την παραγωγή ανοξείδων του χάλιβα και η Λάρκο είναι βασική προμηθεύτρια πολυεθνικών κολοσσών της παγκόσμιας αγοράς. Είναι μία από τις 5 μεγαλύτερες εταιρείες στο είδος της και στο παραγόμενο προϊόν. Είναι μοναδικό, χωρίς ποτέ να παρουσιάζει πρόβλημα διάθεσης. Η Λάρκο είναι η μοναδική εταιρεία στην Ευρώπη που εκμεταλλεύεται χώρια λατερητικά κοιτάσματα και αξιοποιεί ένα μεγάλο κομμάτι του ορυκτού πλούτου της χώρας, έχοντας αναπτύξει μοναδική τεχνογνωσία με ανεκτίμητη και ανυπολόγιστη αξία. Στα μεταλλεία της βρίσκονται τα 90% των κοιτασμάτων κοβαλτιούχων νικελίου που υπάρχουν σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Έχει στην κατοχή της και εκμεταλλεύεται είτε σαν ιδιοκτησία είτε σαν δημόσια παραχώρηση τεράστια έκταση δημόσιας γης πάνω από ένα εκατομμύριο στρέμματα που στο υπέδαφος της υπάρχουν εκτιμημένα κοιτάσματα σιδηρονικελίου σημερινής αξίας 20 δις δολάρια. Ενώ παράλληλα με το εργοστάσιο της Λάριμνας διαθέτει 3 μεταλλεία, Εύβοια, Βιωτία, Καστοριά και ένα γλυκητορυχείο στην Κοζάνη. 2 ιδιόκτητα μεταλλεία και 2 οικισμούς. Η Λάρκο είναι μία από τις λίγες εναπομείνατες βαριές βιομηχανίες της χώρας μας με διαχρονικά ετήσιο κύκλο εργασιών της τάξης των 300 εκατομμυρίων ευρώ. Γεγονός που την καθιστά σημαντική πηγή οικονομικής ζωής για τους 6 νομούς που δραστηριοποιείται. Βιωτία, Φιώτιδα, Εύβοια, Καστοριά, Κοζάνη και Αττική. Ενώ παράλληλα ως καθαρά εξαγωγική στηρίζει και την εθνική οικονομία συμμετάσχοντας στις εθνικές εξαγωγές με ποσοστό 3% εισάγοντας διαχρονικά περίπου 1 εκατομμύριο δολάριο την ημέρα. Απασχολεί σε μόνιμο και εργολαβικό προσωπικό 1.200 εργαζόμενους και με βάση το μητρό των συνεργατών προμηθευτών της εταιρείας, οι άμεσα και έμεσα σχετιζόμενοι με τη Λάρκο ανέρχονται σε 13.000 φυσικά και νομικά πρόσωπα. Γεγονός που υποδουλώνει ότι η Λάρκο είναι ένας πραγματικός πνεύμονας οικονομίας, ειδικά στην ελληνική επαρχία που το πρόβλημα της ανεργίας είναι οξύ και δυσβάσταχτο. Η Λάρκο οφείλει τη βιωσιμότητά της στην κρατική παρέμβαση και το δημόσιο έλεγχο. Ο χαρακτήρας της εταιρείας πριν 40 χρόνια ήταν ιδιωτικός. Στην πρώτη δυσκολία και μόλις σταμάτησαν τα κρατικά θαλασσοδάνεια, εκμεταλλεύτηκε χρεωμένη στο έλεος του Θεού, αφού προηγουμένως είχε γίνει ληστρική εκμετάλλευση των πλουσίων κοιτασμάτων της. Αποδεικνύεται ότι δεν υπήρχε επί σειρά ετών ο δημόσιος έλεγχος της εταιρείας που διασφάλισε την ορθολογική διαχείριση του ορυκτού πλούτου, μία από τις μεγαλύτερες και ελάχιστες καθαρά εξαγωγικές βαριές βιομηχανίες της χώρας μας, αυτή που δεν υπήρχε με συνέπεια στην απώλεια δεκάδων δις ευρώ από την εθνική οικονομία. Η Λάρκο είναι διαχρονικά μία κερδοφόρα εταιρεία που δεν μπορεί να αξιολογηθεί από τα οικονομικά στοιχεία μιας μικρής χρονικής περίοδου. Δεδομένου ότι το σιδηρονικέλιο είναι χρηματιστηριακό προϊόν, η Λάρκο το διαθέτει με βάση τις τρέχουσες τιμές των διεθνών χρηματιστηρίων
που ανάλογα με τις παγκόσμιες συνθήκες παρουσιάζουν μεγάλες διακυμάνσεις. Επίσης, λόγω του ότι πληρώνει σε ευρώ και πουλά σε δολάρια, είναι καθοριστική και ισοτιμία των δύο αυτών παγκόσμιων νομισμάτων. Συγκρίνοντας οικονομικά στοιχεία παρελθόντος ετών, λόγω χάρη 2007 και 2013, με περίπου ίδια παραγωγή 19.000 τόνους και ίδια έξοδα 300 εκατομμύρια ευρώ, ο κύκλος εργασιών της εταιρείας ήταν 550 εκατομμύρια και 207 εκατομμύρια ευρώ αντίστοιχα, δηλαδή μια διαφορά στα έσοδα 343 εκατομμύρια ευρώ, γεγονός που οφείλεται καθαρά στις μεγάλες διακυμάνσεις των διεθνών τιμών του νικελίου και την ισοτιμία ευρώ-δολαρίου. Την τελευταία πενταετία, το 2014 με 2019, οι διεθνείς τιμές νικελίου κινήθηκαν με πρωτοφανή ένταση και διάρκεια στα χαμηλά επίπεδα της 15ετίας. Δημιούργησαν τη συγκεκριμένη περίοδο μια αρνητική οικονομική εικόνα, η οποία όμως σύντομα θα ανατραπεί από την ανωδική πορεία των τιμών του νικελίου, που έχει αρχίσει να διαμορφώνεται το τελευταίο διάστημα. Αναπτυξιακές προοπτικές της ΛΑΡΚΟ. Συναδέλφισες, συνάδελφοι, φίλες, φίλοι, δεν θα σας κουράσω πολύ. Δεν είχα σκοπό να σας κουράσω πολύ, αλλά πρέπει να διαβάσω μόνο αυτή τη σελίδα εδώ, επειδή είμαστε στο Υπουργείο Οικονομικών, για να καταλάβουν κάποιοι ότι η ΛΑΡΚΟ έχει αναπτυξιακό ρόλο. Μπορεί να σταθεί στα πόδια της. Παράλληλα με τα δεδομένα, το πολιτικό διακύβευμα της ανάπτυξης και της καταπολέμησης ανεργίας θα πρέπει να επανεξεταστεί σοβαρά με προοπτική καθετοποίηση παραγωγής, με τη δημιουργία παραγωγής ανοδοξίδου του χάλιβα. Είναι μεγάλη απώλεια για τον τόπο και την εθνική οικονομία να υπάρχουν οι βασικές πρώτες ύλες, σιδηρονικέλιο από τη ΛΑΡΚΟ, σιδηροχρώμιο από το Βόλο, που σε συνδυασμό με την υπάρχουσα σύνδεση της παραγωγικής διαδικασίας να μπορεί να επιτευχθεί σημαντικά μειωμένο κοστολόγιο παραγωγής ανοξίδου του χάλιβα. Και εν τούτης, όλα αυτά να μένουν αναξιοποίητα. Η δεύτερη εξίσου σημαντική προοπτική και αξιοποίηση κοβαλτίου που εμπεριέχεται μέσα στο κράμα σιδηρονικελίου και η οποία λόγω τεχνικής αδυναμίας διαχωρισμού κοβαλτίου νικελίου δεν πραγματοποιείται. Αυτό σημαίνει ότι με τις σημερινές τιμές χάνονται 70% εκατομμύρια ετησίως από τη μη εξαγωγή κοβαλτίου. Οι ανάγκες της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε κοβάλτιο εκτιμώνται ότι το 2025 θα είναι 53.000 τόνοι, αλλά μόνο 200.000 τόνοι παράγονται εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης από τη Φιλανδία. Το υπόλοιπο προμηθεύεται κυρίως από Ρωσία και Κονγκό. Το κοβάλτιο έχει χαρακτηριστεί από την Ευρωπαϊκή Ένωση ως στρατηγική πρώτη ύλη, αφού είναι προηγουμένως αναγκαίο για την παραγωγή μπαταριών, των οποίων η ζήτηση θα αυξηθεί κατακόρυφα λόγω της αποφασισμένης μεταστροφής της αυτοβιομηχανίας στην ηλεκτροκίνηση. Εάν η ΛΑΡΚΟ επενδύσει και στην υδρομεταλλουργία, θα είναι σε θέση να παράγει 2.000 και 3.000 τόνους κοβαλτίου το χρόνο, καλύπτοντας συνολικά το 10% των αναγκών της Ευρωπαϊκής Ένωσης μαζί με τη Φιλανδία. Με αυτά τα δεδομένα, προς όφελος ακόμα και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η ΛΑΡΚΟ, λόγω κοβαλτίου, μπορεί να χαρακτηριστεί στρατηγική σημασίας βιομηχανία από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Συναδέλφοι, συνάδελφοι, δεν θα πω περισσότερα, γιατί υπάρχουν και άλλοι ομιλητές και δεν θέλω να τρώω τον χρόνο. Απλά έπρεπε να γίνει αυτός ο πρόλογος, έπρεπε και σε αυτό εδώ το συλλαλητήριο να δώσουμε τη φωνή μας δυναμικά, αλλά θέλω πραγματικά, όπου πάμε, δεν ξεχνάμε τους 80 νεκρούς μας που έχουμε. Και θέλω από την καρδιά της Αθήνας, εδώ στο κέντρο, στο Σύνταγμα, να φωνάξουμε, αδέρφια ζείτε, εσείς μας οδηγείτε. Σας ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ από τα βάθη της καρδιάς μου, γιατί είναι το δεύτερο συλλαλητήριο που κάνουμε και επειδή τα τελευταία χρόνια εκπροσωπώ το θεσμό του Σωματείου, θέλω να σας πω ένα μεγάλο ευχαριστώ από την καρδιά μου. Να είστε καλά. Καλούς αγώνες.